Attention, everyone. Can I have everyone's attention? Aphrodite is the Greek goddess of pleasure, beauty, and love. When we started this crazy journey, the financial situation was so bad, Athens was burning. Aphrodite had many lovers, both gods and men. BBC, CNN, they had the same quote, lazy Greeks, they should go out of Europe. Aphrodite possessed a magic girdle, which had the power to inspire desire. That was the trigger point when we said, let's do something. According to a Greek myth, Aphrodite's parents were Zeus and Dione. The show is scheduled to start in 20 minutes. In 2013, the myth of Zeus and Dione takes root in the remote region of Thrace, named after the eponymous heroine, the sister of Europa. Η Θράκη είναι ένας κόμβος ιδεών, εμπορευμάτων, μετακινήσεων ανθρώπων. Γι' αυτό και ο Εύρος έχει καταστεί σύμβολο μιας παγκόσμιας πορείας, ακόμη και σήμερα για τους πρόσφυγες. Thrace, once the heart of the Ottoman Empire, now split between Greece, Bulgaria, and Turkey. High up in the mountains, the Pomak people live in isolated villages. Generation after generation, they hand down the region's most ancient traditions and crafts. Χωρίζει η μοίρα τους ανθρώπους, τα ειδόνια αλλάζουνε φωλές, τα μάτια βλέπουν σ' άλλους τόπους, μα δεν αλλάζουν οι καρδιές. Το τραγούδι κρατάει την ισορροπία της εργαζόμενης γυναίκας σταθερά. Μάτια, χέρια ήταν ενεργά. Από τα παιδικά μας χρόνια μαθαίνουμε να μπλέκουμε. Ναι, όλα τα ίδια. Μετά την τριχοτόμηση της Θράκης μπήκαν σύνορα οικονομικά, ιδεολογικά, πολιτιστικά. Συρρυκνώνεται η παραγωγή και προσανατολίζεται σε μια πολύ πια μικρή οικονομία του ελλαδικού κράτους. Υπάρχει μια εγκατάλειψη, αλλά οι μνήμες είναι εδώ, στους ανθρώπους που περπατούσαν φορτωμένα καραβάνια, τα κάρα γεμάτα τσουβάλια με κουκούλια, τα κάρα, μεγάλη βιομηχανία στο σουφλί. Το εργοστάσιο του Τζίβρε είναι ένα από τα σπουδαιότερα προβιομηχανικά κτίρια στο δρόμο του μεταξιού και έκλεισε. Παλιά γύρω στα 500 άτομα δούλευαν στο Τζίβρε και όταν έκλεισε ήταν ένα μεγάλο χτύπημα για όλους μας. Και έμεινε πολλής κόσμος άνεργος. Προσπαθήσαμε, αγωνιστήκαμε και κάναμε 2 φορές απεργία πείνας. Εγώ λέω όταν έρχομαι εδώ κλαίω. Είπαμε όλος ο κόσμος δεν είναι το ίδιο, παιδιά. The sacred thread of silk traveled from the Far East together with the stories, myths, and traditions across continents. Soufli is not the terminus, but a new beginning. We started this crazy journey. When we arrived one morning in Soufli, we see this dark factory, almost dusty, like it was forgotten. Ήτανε, θυμάμαι, Οκτώβριος μήνας, ή 11.30 ή 12. Έρχονται τα κορίτσια εδώ, είμαστε 2 γυναίκες, είμαι λέει η Δήμητρα Εκολοτούρα και η Μαρέβα Γκραμπόφσκι. We're going to make shirts and dresses. Στην αρχή εμένα αυτό μου φάνηκε λίγο περίεργο. We're like, why? Because this fabric is for curtains or tablecloths. Θα πάρουνε μεταξωτά υφάσματα από το σουφλί, να κάνουνε φορέματα και όλα αυτά. We're like, it's fine, we're going to try it. And that's how it started.
μέσα στα 5 υφάσματα που διαλέξανε το Σπαθωτό και το Αμαλίας. Εντάξει, λέω, ωραία, θα σου τα δώσω. Σε 3-4 μέρες χτυπάει το τηλέφωνο, σηκώνω. Γεια σας, λέει, τον κύριο Μουχταρίδη. Λέω ο ίδιος. Let's get 20 meters and we'll come back. Όπα, λέω, πρέπει να βάλουμε τα δυνατά μας για να τα καταφέρουμε. It was that moment when you know that you found one great partner. Και τώρα μιλάμε μόνο για χιλιόμετρα. Τα μέτρα τελείωσαν. Η δημιουργία κατ' ουσίαν είναι γυναικεία υπόθεση. Η γυναίκα από τη φύση της είναι δημιουργός, φέρνει τη ζωή μέσα της. Έχει μια μεταφυσική διάσταση η σχέση των ανθρώπων του σουφλίου, των γυναικών κυρίως, με την εκτροφή του μεταξιού. Η αυστηρή οργάνωση του χώρου και της σκέψης και όλης της δομής επηρεάζει τελικά και τους ίδιους τους ανθρώπους, την καθημερινότητά τους. Έφυγες! Αυτή η πολύτιμη κλωστή είναι καθοριστική για τη ζωή των ανθρώπων. Τα κουκούλια και τα κουκουλόσπιτα κρατούν ζωντανή τη μνήμη αυτής της μεγάλης ιστορίας. Όταν ήμουν παιδί, είχαμε ένα δωμάτιο μόνο και ήμασταν εκεί. Όλα τα σπίτια του Σοφλή υπήρχε ο κουκούλι. Και το αγαπούσα, το περιμέναμε δηλαδή, γιατί δεν υπήρχε άλλη παραγωγή πιο επικερδές και τέτοια. Μεταξυσκόληκα όπως ένα μικρό παιδί. Θέλει πολύ προσοχή, φροντίδα. Θέλουν τη ζέστα τους για να φάνε, την υγρασία για να είναι μαλακό το φύλλο, γιατί αν σκληρύνει δεν το τρώνε μετά. Βαστάει γύρω στις 40 μέρες όλη η εκτροφή. Πρέπει να σ' αρέσει αυτό το πράγμα να το κάνεις. Παλιά οι γιαγιές μας το σπόρο το βάζαν στο στήθος, σαν καλιά. Το ρίχναν στο στήθος τους, εδώ μέσα δεμένο, μέχρι να σκάσει. Μέρα νύχτα πρέπει να είσαι κοντά τους. Ο ύπνος δύσκολος, γιατί κάθε 1 ώρα, 2 ώρες το πολύ να ξυπνήσεις, να δεις τη θερμοκρασία και την υγρασία. Είναι το κυριότερο. Τώρα άμα σβήσεις τα φώτα, ακούς πώς τρώνε. Ένα θόρυβο κάνουν σαν να βρέχει. Στα σπαθωτά της Θράκης αναγνωρίζεις την περιοδικότητα του χρόνου, τον ρυθμό της ζωής, από την επανάληψη της σιωπής και του ήχου, από τα βήματα των χορευτών ή την οργάνωση των λέξεων στην ποίηση, ο ρυθμός παντού. Το Σπαθωτό πριν έρθει η Ζους Διόν ήταν ένα ύφασμα παλιό και το βγάζαμε σαν ύφασμα εκρού. Ο πατέρας μου έμαθε την τέχνη όταν είχε μείνει ορφανός 9 χρονών και ξεκίνησε σιγά σιγά να φτιάχνει υφάσματα. Έγινε ένα ταξίδι στην Ιαπωνία και αφού γύρισε μου είπε έλα κάτω και θα κόψουμε όλες τις κλωστές και θα το γυρίσουμε σε μετάξι. Ήταν πολύ δύσκολο να γυρίσεις από μαλλί μια πλέξη σε μετάξι και να έχεις το ίδιο αποτέλεσμα. Εκεί, το 0,59 στο 2. Πάμε. One of the oldest cities in Europe, today Argos is known for little more than growing the best oranges in Greece. Είναι μια καλή ευκαιρία να παρουσιάσω το πρώτο μου εργαλείο. Την πρώτη μου μηχανή, η οποία έχει μεγάλη ιστορία. Την είχε αγοράσει ο παππούς μου, που έχουμε το ίδιο όνομα, ο κ. Αριστίδης. Ξεκινώντας αυτή τη δουλειά, δεν ήξερα ότι είχα σχέση με αυτή τη δουλειά. Ήρθε στον ύπνο μου ο παππούς μου και χαμογέλαγε μόνο, ικανοποιημένος. Δηλαδή τον έβλεπα έτσι και μου χαμογέλαγε, σαν να μου λέει προχώρα. Ο Άρης είναι ένας ταλαντούχος και ντυτής που είναι ένα πολυεργαλείο. Όταν λοιπόν πήγαμε στο εργαστήριό του, ήταν μια τρύπα γεμάτο θησαυρούς. Από όλο λοιπόν αυτό το πλούτο πρέπει να το αποδομήσουμε, να το μεταφράσουμε σε κάτι πιο μινιμάλ, πιο δωρικό. Δήμητρα είναι ένας άνθρωπος για μένα είναι έμπνευση.
Ευγνωμοσύνη νιώθω απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο γιατί ξαναέδωσε νόημα σε αυτό που κάνω. Μάθαμε ο ένας τον άλλον και να δουλεύουμε με έναν τρόπο τον οποίο δεν τον είχε φανταστεί και πορώθηκε ο Άρης. Ήτανε κατενθουσιασμένος. Πριν υπάρξει Ζους and Dion, λίγοι ήταν οι σχεδιαστές που καταπιάνονταν με την ελληνική παράδοση. Η Λίβια, η τότε σχεδιάστρια, κατάφερε να βάλει τα ελληνοραπτικά να λειτουργήσουν στα σύγχρονα ρούχα. Σε πολλές κουβέντες που είχαμε κάνει με τον δάσκαλό μου, μου λέει δεν υπάρχει παρθενογένεση. Πάντα κάποιος βλέπει και συνεχίζει. Ο Άρης κάποια στιγμή ήρθε σε πολύ δύσκολη κατάσταση, οικονομική κυρίως, και είπε εγώ δεν αντέχω, εγώ πρέπει να κλείσω. Το 2012 έχασα και τον δάσκαλό μου. Στη βαθιά κρίση δεν την άντεξε ο άνθρωπος και πέθανε. Αισθάνθηκα ότι χάνω και τη γη κάτω από τα πόδια μου, γιατί δεν είχα καταφέρει να μάθω τα πάντα και με παίρνει ο Γιάννης τηλέφωνο. Και μου λέει ρε εσύ Άρη, τι πρόβλημα έχεις? Του λέω ρε Γιάννη, έπηξα. Μου λέει να ξέρεις ότι είμαι εδώ πέρα για να κουβεντιάσουμε τα πάντα. Είναι ο κύριος Λίνο τα θέματα, ας πούμε. Οπότε είμαστε σε καλό δρόμο. Ο Κώστας, το σοφλί ήρθε και είπε αδερφέ, κάτσε, είμαστε εμείς εδώ, βάζουμε πλάτη. Ο Κώστας με βοήθησε σε κάθε στάδιο προβλημάτων που αντιμετώπιζα, πώς μπορώ να βρω τη λύση. Και αυτές οι δυσκολίες μας έδεσαν, διότι το δικό μου πρόβλημα ήταν και δικό τους. Το δικό τους πρόβλημα γινόταν και δικό μου. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Αυτό θα γίνει παντελόνι τώρα. When Mareva was leaving, I would stay behind alone. I needed a very strong candidate for this position. I'm really happy and proud that we have Mario Schwab for the last 3 years, and he understands the vision and elevates it even further. He was in my mind when we started 10 years ago. It was very attractive. The idea and the concept to start off from soufflé, elevate a Greek raw material and a product, you know, what it means to have like a modern interpretation of a Greek fashion brand. Ο Μάριος μπορεί να καταλάβει πώς λειτουργούν τα υλικά κοιτάζοντάς τα μόνο. Αυτό είναι ο Μάριος, εμπνέει. Τον αγαπάω πολύ τον Μάριο. Δουλεύουν πολύ ωραία. Μην του βάλεις τόσο πολύ τέντομα όπως το έχεις κάνει εδώ πέρα. Ο Μάριο κάποια στιγμή μας είπε ότι θα αλλάξουμε λίγο όλη τη διάταξη του σπαθωτού. Όντως το άλλαξε μετά και είναι πιο εντυπωσιακό. The interaction with these people, when you work with them, this is the beauty of what the outcome is about. Αυτός είναι casting σίγουρα. Αυτός. Συγγνώμη. Αλέκα μου, για σένα κάνουμε αγιασμό. Ορθοπαιδικό θέλω, όχι αγιασμό. Most of the craftsmen have a very difficult life. Very few people understand what it takes to create. Sometimes they can apply their knowledge in different terms, see things maybe from a different angle, a different perspective even. They have meraki and they have goodwill and consistency. As Zeus and Dion celebrates its 10th anniversary, it is launching into menswear through its very first fashion show. The title of the collection is Small Trades, and it is a homage about the craftsmen and craftwomen that made these trades to still exist. All these incredible and very stylish silhouettes gave me the inspiration to collaborate with old tailors of Athens and analyze their archives and look at their company's history. To work within their own territory and craft. This whole map obviously represents all the craftsmanship that I came across and I wanted to incorporate in the collection. Και ο Πειραιάς, εκεί πέρα όπου θα είναι και το show. Rehearsal commencing. Everybody off the runway, please. D'accord. Okay.
Εδώ ήταν ο αγαπημένος τόπος του Γιάννη Τσαρούχη. Εκεί λοιπόν ερχόταν και καθόταν με τις ώρες και αγνάντευε τα πλοία που έφευγαν και που έρχονταν στο λιμάνι. Τα Liberty ήταν τα πρώτα καράβια που μετέφεραν τους Έλληνες μετανάστες στην Αμερική, στην Αυστραλία και παντού. Θυμάμαι όταν είχα έρθει να αποχαιρετήσω το 1954 μία φίλη της μητέρας μου που έφευγε για την Αμερική. Qu'est-ce qui se passe? Je t'entends pas. People that we lost, που πάνε στα ξένα in order to find luck or prosperity. And I went also. I've been accepted to Austria and I've been accepted majorly to London. I've been always told how incredible and how amazing it is that so many cultures coexisted together. So, but make sure you always look straight into the cameras that are in front. You don't like stop, you don't slow down. You just go and walk back. Models into makeup and hair. When you slow motion walk, try to just think about slower thoughts, slightly slower breath. Really important when you slow motion walk or when you're walking later is that you fix your eyes. It helps me if I relax my tongue in my mouth and then start to walk. Breathe in, let your shoulders drop. Put this from the front, like this, and put it in a place where you think. Guys, we're running late. Try to keep your concentration even though there's 1,000 things. Performers into makeup. Chair. Where are the performers? We have to go. Hair and makeup are gonna kill me. Copy. Models into dressing. All is set. The doors are open. Ήταν ωραία στιγμή όταν η αναγνώριση ήρθε και από έναν μεγάλο οίκο από το εξωτερικό. Ο Dior ήρθε στην Ελλάδα και είπε ποιοι είναι αυτοί που κάνουν craft και ήταν αυτοί οι άνθρωποι μας. Είμαστε εγώ, ο Κώστας και ο Άρης μαζί με την Μαρία Γκράτσια. Κοιταζόμασταν και λέγαμε Is it real? Δεν ονειρεύομαι. Και λέγα όχι Κώστα, το κέρδισες. Guests are getting seated. Bah non, parce que le temps que eux ils soient sur le set, eux, ils sont déjà. You're running late. Est-ce qu'on peut faire venir leurs chaussures ici? Oui. Get your shoes that you need, run and get them, and we're going to put them out here because you won't have time to go in and change in between. I think it's time to get the lineup ready. Please confirm. Performer lineup ready? 2 minutes until show starts. Oui, j'ai compris. Lineup performers ready? Performers on stage. The copper has all these amazing patinas that come with age. We leave an imprint on tarnishing metals. We leave an imprint of our knowledge on the elements around us. What's the status update on the glam? Models are ready. And stand by. Ερχόταν η μία δημιουργία μετά την άλλη, η μία επιτυχία μετά την άλλη. Η Ζου Σεντιόν έδωσε όραμα. I think what is really beautiful right now is that there is a renaissance about the younger generation in Greece, that they really see things in a different way. Δεν είναι μόνο επαγγελματικό, για μένα έχουν γίνει μέρος της οικογένειάς μου. Γιατί έχουμε περάσει πολλές δυσκολίες μαζί. Ήμασταν εκεί ο ένας για τον άλλον, το ξεπεράσαμε και τώρα μπορούμε να γιορτάζουμε 10 ένδοξα χρόνια και να είμαστε όλοι μαζί αγκαλιά. Music start. Start music. Start light sequence. First look ready. 5, 4, 3, 2, 1. First look go. Second look ready. First look arriving. Zeus and Dion is a company based on ancient myth, and it is writing a modern story at the same time.